για να απευθύνει χαιρετισμό εκ μέρους των μελών του Υπουργικού Συμβουλίου. Εξοχότατε κύριε Πρόεδρε, εκ μέρους όλων των συναδέλφων, σας ευχαριστώ θερμά που ασκώντας τη συνταγματική σας αρμοδιότητα εμπιστευθήκατε σε εμάς την υπό την υποπτία σας εν άσκηση της διακυβέρνησης της χώρας που στο πρόσωπό σας ανέθεσε για άλλη μια θητεία ο κυρίαρχος λαός. Για την ανεκλογή σας, σας συγχαίρουμε θερμά κύριε Πρόεδρε. Είναι αυτή η ισχυρή νέα εντολή μια ακόμη επιβεβαίωση της εμπιστοσύνης του λαού προς εσάς, ο οποίος επιβράβευσε με τον τρόπο αυτό την πρόοδο που επιτέλεσε η απελθούσα κυβέρνηση, επιδοκιμάζοντας τη σταθερότητα και την ασφάλεια που ενέπνευσε η δική σας συνετή διακυβέρνηση. Η σημερινή διαβεβαίωση που σηματοδοτεί την ανάληψη των καθηκόντων μας για άλλους σε νέες επάλξεις, για κάποιους σε πιο γνώριμες, είναι από τη μια μέρα ευγνωμοσύνης, διότι ένας έμπειρος πολιτικός άνδρας και ηγέτης δείχνει στα πρόσωπά μας εμπιστοσύνη. Είναι όμως από την άλλη κυρίως μέρα ειλικρινούς συνειδητοποίησης της πολύ μεγάλης ευθύνης έναντι σε εσάς, αλλά και στον κυπριακό λαό που εύλογα να μένει από εμάς το μέγιστο. Παίρνοντας λοιπόν την σκυτάλη από άξιους προκατόχους μας, κοιτάζοντας εσάς αλλά και την κυπριακή κοινωνία στα μάτια, έχουμε απόλυτη συνέστηση της ευθύνης, των προσδοκιών, του ότι θα πρέπει να ανταποκριθούμε στο έπακρο ως οι πρώτοι των πρώτων, όχι ως προς το πρωτόκολλο και το φαίνεσθε, αλλά ως προς τη δουλειά που απαιτείται να γίνει για να ολοκληρωθεί το μεγάλο έργο που άρχισε 5 χρόνια πριν. Με σεβασμό και σύνεση, έχοντας πλήρη επίγνωση της σοβαρότητας των περιστάσεων και των εύλογων προσδοκιών όλων, σας διαβεβαιώνουμε κύριε Πρόεδρε ότι θα καταβάλουμε κάθε δυνατή προσπάθεια χωρίς φιδό προς την εργατικότητα και την αφοσίωση, επιδεικνύοντας το απαιτούμενο ήθος για να ανταποκριθούμε πλήρως στα καθήκοντά μας, να συνεχίσουμε τη μεγάλη προσπάθεια και να συμβάλλουμε στην ολοκλήρωση της κυβερνητικής πολιτικής υπό τη δική σας καθοδήγηση και εποπτεία. Συναισθανόμαστε απόλυτα, κύριε Πρόεδρε, ότι μας περιμένει πολύ σκληρή δουλειά. Έχουμε πλήρη επίγνωση των υποχρεώσεών μας έναντί σας, της κοινωνίας και του κάθε πολίτη αυτού του τόπου, που δικαιούται να προσβλέπει στο άριστον, στο καλύτερο, στο αξιοκρατικό, στην ευημερία, στην ασφάλεια, στη δικαιοσύνη, σε ένα καλύτερο μέλλον για μας και τα παιδιά μας. Αντιλαμβανόμαστε πλήρως ότι στις θέσεις που σήμερα ταχθήκαμε να υπηρετήσουμε δεν χωράνε κομματισμοί, διακρίσεις, ερασιτεχνισμοί. Γνωρίζουμε ότι από σήμερα ο καθένας στο πόστο του πρέπει να βάλει περάν όλων το γενικό συμφέρον, το κοινό καλό, τον πολίτη της Κύπρου, την ίδια την Κύπρο. Η πολιτική και τα πολιτικά και πολιτιακά αξιώματα στις μέρες μας δεν αποτελούν ούτε κάποιο διαβίου προνόμιο, ούτε μια ευχάριστη κοινωνική απασχόληση. Γι' αυτό και μιλώντας σήμερα εκ μέρους όλων των συναδέλφων, επιλέγω συνειδητά να ομολογήσω για άλλη μια φορά ότι όταν στις μέρες μας αποφασίζεις να δεχθείς μια τέτοια πρόκληση, όπως το αξίωμα του Υπουργού, γνωρίζεις ότι δεν έχεις άλλη επιλογή από το να στρωθείς στη δουλειά, ψυχήτε και σώματι, ότι οι αποφάσεις δεν θα είναι πάντοτε εύκολες και το κόστος μπορεί να είναι μεγάλο. Γνωρίζεις ότι δεν θα επέλθει καταξίωση αν δεν επέλθουν πρώτα εφανή και σημαντικά αποτελέσματα. Γνωρίζεις ότι οι κριτές σου είναι μια μορφωμένη, καλά πληροφορημένη και απαιτητική κοινή γνώμη που δικαιολογημένα δεν θα σου χαριστεί. Από ένα τέτοιο πόστο μόνο μια σφραγίδα επιτρέπεται να αφήσεις. Μια σφραγίδα εποφελών για το λαό έργων. Έχουμε λοιπόν καθήκον να αποδείξουμε με τρόπο χειροπιαστό και μετρήσιμο ότι μπορούμε να ασκήσουμε ο καθένας στον τομέα του έργου ωφέλιμο για τους πολλούς και όχι για τους λίγους, για να συμβάλλουμε στην ανάπτυξη και να παραδώσουμε όταν θα φύγουμε περισσότερα και ποιοτικότερα από όσα παραλάβαμε, για να μετατρέψουμε την ελπίδα σε πράξη, την πράξη σε ευκαιρία, την ευκαιρία σε ένα καλύτερο μέλλον. Κύριε Πρόεδρε, στεκόμαστε σήμερα μπροστά σε εσάς, μπροστά στον κυπριακό λαό, μπροστά στην ευθύνη. Σας διαβεβαιώνουμε ότι θα υπηρετήσουμε με ευσυνειδησία, εργατικότητα, συναδελφικότητα, με το θάρρος της γνώμης μας, με αποφασιστικότητα. Μαζί σας θα ενώσουμε δυνάμεις, ώστε στο τέλος αυτής της διαδρομής που ξεκινά σήμερα και ολοκληρώνεται το Φεβρουάριο του 2023, να νιώσετε απόλυτα δικαιωμένος για τις επιλογές σας. Και αυτός
θα είναι ο ιδανικότερος τρόπος έκφρασης της ευγνωμοσύνης που σήμερα νιώθουμε για την εμπιστοσύνη που μας επιδεικνύεται. Σας ευχαριστούμε πολύ.